Φτάσαμε εισιτία, έχουμε κάτσει και έχουμε πάρει καφέ. Το πήραμε take away γιατί θα κάνουμε βόλτες. Και μετά θα βρούμε που να φάμε. Και λογικά θα κάτσουμε μέχρι το απόγευμα. Τι τρώει? Έλα ρε, τα χόρτα τρώει. Αυτή είναι η φρόζος από το κοινό. Ναι. Εκεί. Εδώ θα μ' άρεσε να έρχομαι. Κριτικό, Halloween party έχει. Εγώ σου λέω σαν ομορφιά. Δεν σου λέω σαν... Ωραία είναι όμως και εδώ, μ' αρέσει, το έχω οργανώσει. Βασίλικο. Άμμος, αυτό. Άμμος, ωραίο Ναι, ωραίο πρέπει να είναι. Τη μέρα που κλείσαν όλα. Φαντάζεσαι να βαράει. Ναι, εντάξει, τέτοια εποχή. Για να βαράει. Αυτό είναι. Όχι, είπα, φαντάσου να βαράει και ωραία που θα είναι. Δες τι ωραία που θα είναι. Βολτίτσα μας και τώρα έχουμε κάτσει σε ένα εστιατόριο, ταβέρνα να το πω, σε ένα μαγαζί αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο και έχουμε παραγγείλει το φαγητό μας, περιμένουμε να έρθει και έχει τέλεια θέα, θα σας δείξω τώρα. Ήρθαν και τα αναψυκτικά μας και το ψωμάκι μας. Νάτι. Δεν πέρα το φαΐρε μωρό. Δείτε πόσα γλυκά μας έφεραν, χωρίς καν να τα παραγγείλουμε.